Να μπει στο ίντερνετ να δει ή ακόμη και μέσω του ίντερνετ να βρει πληροφορία. Το νοηματικό του τάκι μπορούμε να το μεταφέρουμε στον χώρο και να το παράγουμε κάπου αλλού? Όχι, δεν κλείνεται. Το νόημα Νίκος μπορεί... Η Αθήνα είναι 7 για παράδειγμα, 4 δηλαδή. Τους σχολικούς συμβούλους που έχουμε 17 σε όλη τη χώρα και μετά να μπει στην... Τώρα έχει τελειώσει και δούλεψα. Είναι κάτι ολοκληρωμένο. Ήρθε ο κ. Βασίλης Κουμπάκης λοιπόν μαζί μας. Είναι σημαντικό πρόσωπο εδώ στην Ελλάδα. Και την εκπαιδευτική κοινότητα. Έχουμε κάνει μια προσπάθεια και έχουμε μπει στο... Μπράβο. Πώς θα φτάσεις από το άτομο απόψε, είπαμε 5 πράγματα. Αυτό είναι για εσάς. Στη δομή της, ποιος θα την κάνει πιο καλά και να βγει προς τα έξω. Κατσαράκη που με κάλεσαν σε αυτή την ημερίδα που είναι πολύ σημαντική. Παρακολουθώντας συνεχώς, επειδή είναι η εβδομάδα των Κοφόρ, αυτή η μέρα δεν πρέπει να είναι μόνο για το σήμερα, αλλά πρέπει να είναι καθημερινά. Να την ΣΑΜΕΑ, το Υπουργείο Παιδείας, με τη Βουλή, με διάφορους φορείς. Αυτή τη στιγμή η κρίση είναι τεράστια.